Καλησπέρα και από μένα. Λοιπόν, ελπίζω να μην είμαι αυτή που σας κρατάει από την πείνα σας. Θα είμαι γρήγορη, το υπόσχομαι. Θα ήταν εισαγωγικό για το κομμάτι της τεχνολογίας. Οπότε τώρα, αφού είμαστε εμείς και εμείς, λέω να το κάνω λίγο πιο διαδραστικό. Τι λέτε, συμφωνείτε? Ωραία, διαδραστικό θα είναι. Ωραία, λοιπόν. Πριν είπα ότι έχω τη δικιά μου επιχείρηση, αλλά τι ακριβώς κάνεις είναι αυτό που η γιαγιά μου ποτέ δεν θα μάθει και είναι αυτό που λέμε το content strategies. Μου λέει τι κοτέτς, τι είναι αυτό το content. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Αυτό το θέμα είναι ότι καθ' όλη τη διάρκεια του συνεδρίου παρατηρήσαμε πόσες φορές αναφέρθηκαν τα social media. Σηκώστε χέρι. Ναι, ωραία. Μπορώ να σας πω κάποια πράγματα και σε κοινωνικά ζητήματα και σε ανθρωπιστικά ζητήματα, από όπου και να το πιάσουμε, μέχρι και awareness για το περιβάλλον. Τα social media είναι εδώ να κυριαρχήσουν, πλέον δεν είναι το εάν επηρεάζουν και πώς και τι, ήρθαν εδώ για να αλλάξουν την καθημερινότητά μας. Οπότε, θα σας κάνω μια πολύ απλή ερώτηση για να δούμε αν μιλάμε την ίδια γλώσσα αρχικά. Θέλω να μου πείτε πόσοι από εσάς περνάτε στα social media μία ώρα, ας πούμε. Σηκώστε χέρι. Τόσοι λίγοι. Άντε ρε. Ωραία, ναι, πάμε 2. Ναι, το πάμε έτσι. Ωραία, 3. Ναι, ρε παιδιά, ωραία, το πάμε αντίστροφα. Πάμε από τις 5 ώρες, θα σας το πέσω στο 1. Εντάξει, ωραία. Θα πάω και 4 και πάμε τελευταίο. Εντάξει, ωραία, λοιπόν. Αυτοί που είναι 4, είναι κανένας από εδώ social media manager ή κάτι τέτοιο? Ωραία, εντάξει. Λοιπόν, εμείς που ασχολούμαστε με τα social media, συνήθως μας λένε εντάξει, ποστάκια, ξέρω εγώ, κλασικά. Αλλά εδώ ήρθα να σας πω το πόσο πολύπλοκο είναι στην πραγματικότητα πίσω από αυτό που λέμε ότι σκρολάρω απλά για να μαθαίνω, και θα σας μιλήσω για το κομμάτι της στρατηγικής, το κομμάτι του περιεχομένου και στα social media. Οπότε, για να σας πω λίγα πράγματα για την εταιρεία, έτσι πάνω κάτω. Εγώ όταν ξεκίνησα, ήμουν από τα πρώτα άτομα που ξεκινήσανε TikTok πριν 3 χρόνια, το 2020, που δεν ήταν και πολύ cool να λες ότι κάνεις TikTok, αλλά εγώ δεν έκανα αυτό που λέμε με την παραδοσιακή έννοια. Έβγαινα σε ένα προφίλ και έλεγα συμβουλές. Ποιος υπήρχε τότε να έλεγε συμβουλές, ας πούμε. Οπότε αυτό εξελίχθηκε πολύ καλά. Αυτά είναι μερικά κάποια από τα νούμερά μας που έχουμε πετύχει σαν εταιρεία, σαν Contentum. Αλλά για να πάμε στο ψητό, θα σας δείξω λίγο πιο στρατηγικά πραγματάκια. Αυτό εδώ είναι ένα fact, το οποίο εντωμεταξύ το έμαθα χθες. Οπότε το έχω βάλει σαν εξτραδάκι, θα το δείτε, είναι σαν σχεδόν ίδια διαφάνεια. Ότι πλέον η μαμά μου, ξέρω εγώ, πήγαινε στην τράπεζα, για παράδειγμα. Ξέραμε ότι στάνταρ θα πάει, ας πούμε, άντε πες μια φορά τη βδομάδα. Okay. Και τότε υπήρχε αυτό που λέμε το brand loyalty. Οπότε έβαζες εσύ, όσο περισσότερο πήγαινες, όσο περισσότερα πράγματα κέρδιζες και υπήρχε ένα σύστημα με αυτό. Παιδιά, άμα ρωτήσετε ένα Gen Z, ένα άτομο στην ηλικία μου, πόσες φορές έχεις μπει στη τράπεζα, θα σου πούμε 5 φορές στη ζωή μας. Μία που ανοίξαμε το λογαριασμό και μία που τώρα εμένα μου είχε εμφανίσει η ειδοποίηση ότι πρέπει να ανανεώσει τα δεδομένα σου, πρέπει να έρθεις από εδώ. Και ήμουν σε φάση, πω ρε φίλε. Δηλαδή, καταλαβαίνετε τώρα το χάσμα. Οπότε πάμε τώρα στο digital. Τέλος. Οπότε έρχεται εδώ πέρα το κομμάτι της επικοινωνίας στην πραγματικότητα. Το πώς όλο αυτό γίνεται με μια δομή. Γιατί λέμε ότι μπορεί να... Αυτό που συμβαίνει συνήθως σε επιχειρήσεις ή ακόμα και σε πολιτικά πρόσωπα και σε οποιοδήποτε φάσμα brand εμφανίζεται στα social media, είναι ότι δεν υπάρχει μια δομή στο τι θέλουμε να επικοινωνήσουμε. Οπότε εδώ πέρα σας έχω βάλει ένα παράδειγμα σχετικά με το τι σκοπό εξυπηρετεί ο κάθε πυλώνας, αυτό που λέμε. Γιατί άλλο είναι το awareness, δηλαδή να σε μάθουν πολύ. Άλλο είναι να σε ακολουθούν πιστά και να είναι εκεί και να σε υποστηρίζουν οτιδήποτε κάνεις. Το brand royalty που λέμε. Το association, που στην πραγματικότητα είναι ότι όταν σκέφτεσαι ένα αναψυχτικό, μπορεί να σου έρθει η Coca-Cola, ας πούμε, στο μυαλό. Και διάφορα άλλα social proof, το οποίο έρχεται και κολλάει με το κομμάτι αυτό που λέγαμε και με τα social media τώρα, με κοινωνικά ζητήματα. Όπως αναφέρθηκε δηλαδή στο LGBTQ κοινότητες, πλέον και τα brands παίρνουν μια θέση. Πείτε μου, αν θυμάστε έστω μία περίπτωση που ένα brand
πήρε θέση σε ένα κοινωνικό ζήτημα. Σηκώστε χέρι. Πώς σας έκανε να νιώσετε αυτό για το brand? Δεν ήταν λίγο πιο lovable, έτσι δεν είναι? Δεν νιώσατε ότι ταυτιστήκατε περισσότερο? Δεν νιώσατε ότι, ωραία, εδώ πέρα είμαι κάπου που έχουμε κοινές αξίες? Οπότε όλο αυτό πρέπει να γίνεται με μια στρατηγική και αυτό βλέπετε ένα παράδειγμα calendar, ας πούμε, που δίνουμε στους πελάτες μας για να, στην ουσία, να μπορέσουμε να τα επικοινωνήσουμε όλα μαζί. Τα σχήματα έχουν να κάνουν με ένα διαφορετικό είδος περιεχομένου, δηλαδή εμείς κάνουμε βίντεο, αλλά υπάρχουν και διάφορα άλλα, αυτά που λέμε στατικά post, φωτογραφίες και άλλα πράγματα. Οπότε όλα αυτά εξυπηρετούν ένα σκοπό. Και τα έχουμε κάνει ωραία color-corrected για να τα καταλαβαίνετε περισσότερο. Αλλά πριν πάω περαιτέρω στο τι πρέπει να κάνουν τα brands, θα σας παρουσιάσω 3 case studies, τα οποία το καθένα εξυπηρετεί τελείως διαφορετικό σκοπό, αλλά όλα, βασικά θα το αφήσω να το αξιολογήσετε εσείς, και τώρα θα σας ζητήσω να παίξει το βίντεο το οποίο έχουμε ετοιμάσει, διάφορα project που έχουμε τρέξει εμείς αποκλειστικά σαν content παραγωγή από το 0 έως το... Πάμε. Παρακαλώ να πέσει το βίντεο. Α, ναι, ωραία. Να πέσει το βίντεο. Εδώ είμαι, περίμενε, κατεβαίνω. Αν δεν θες να σου συμβεί αυτό, στείλε με box now, ρε φίλο. Η L'Oréal, σαν μεγάλη μάρκα, έχει συγκεκριμένες αξίες που υπηρετεί και στην Ελλάδα χρησιμοποιεί πολύ συγκεκριμένους creators. Ζήτησε τη βοήθειά μας με ad hoc αναλύσεις για να αξιολογήσουμε και να ψάξουμε σε βάθος το περιεχόμενο που δημιουργεί ένας creator σε όλη την ιστορικότητά του, για να είναι σίγουροι ότι είναι σύνομοι με τις αξίες που υπηρετεί. Αν δεις τον κόσμο που κυκλοφορεί στη δικαιοσύνη, νομίζω ότι είναι ξεκάθαρο ότι πρέπει για πάντα να μείνει πεζόδρομος αυτός ο δρόμος. Όταν ξεκινούσαμε να συζητάμε, δεν ήταν έτσι. Χρειάστηκε πάρα πολύ επίμονη προσπάθεια ώστε να καταφέρουμε να πείσουμε τον κόσμο και να λάβουμε τελικά τα πόα του Δημοτικού Συμβουλίου για την πεζοδρόμηση. Και αν νομίζει κανείς ότι είναι εύκολο να κάνεις ένα τόσο μεγάλο έργο, μάλλον είναι γελασμένος. Καταγγελία στον εισαγγελέα. Πρωτοσέλιδα για σκάνδαλα, δεν ξέρω κι εγώ τι. Καταγγελία στους επιθεωρητές δημοσίων έργων και ένας κακός χαμός και στο Δημοτικό Συμβούλιο. Χρειάζεται πάρα πολύ κόπος, πολλή επιμονή, πολλής αγώνας για να κάνεις το αυτονόητο. Καλώς ήρθατε στην Ελλάδα. Σας έβαλα κάποια αποσπάσματα από τα βίντεο για να μην τα δείτε ολόκληρα και σας κουράσω. Όπως καταλάβατε, το κάθε ένα εξυπηρετεί τελείως διαφορετικό σκοπό και όλα κατάφεραν να πετύχουν στο να στείλουν το μήνυμα. Ή τουλάχιστον, αν συμφωνείτε μαζί μου, σηκώστε το χέρι, ό,τι καταλάβατε. Ωραία. Τέλεια. Είναι 3 τελείως διαφορετικά. Το καθένα έχει τελείως διαφορετικό στυλ. Άλλο πιο σοβαρό, άλλο λίγο πιο φαν, άλλο λίγο κάτι το ενδιάμεσο. Να το πούμε και έτσι. Το καλώς ήρθατε στην Ελλάδα, εγώ το είπα να το πει. By the way. Γιατί λέω, παιδιά, πρέπει να πούμε τα πράγματα με το όνομά τους. Και αυτό κάνουμε στην πραγματικότητα. Δηλαδή, το βίντεο με την Box Now που βγάλαμε είναι ένα fact που όλοι το ξέρουμε, κανένας δεν το συζητάει και στο τέλος μπορεί να είναι ένα συγκριτικό πλεονέκτημα για ένα brand. Σωστά. Όπως επίσης το να λες με τα πράγματα με το όνομά τους, όπως είδαμε και με ένα πολιτικό πρόσωπο που είχαμε αναλάβει και πλέον είναι στην περιφέρεια, και όπως επίσης σε πιο corporate καταστάσεις, όπως είδατε στο ενδιάμεσο βίντεο, το οποίο πρέπει να επικοινωνήσουμε ενέργειες που έχουν γίνει, μπορεί να είναι και B2B, αλλά δεν υπάρχει καλύτερος τρόπος, τουλάχιστον κατά τη γνώμη μου, γι' αυτό ευτυχώς έχω και δουλειά, να γίνει μέσω βίντεο. Οπότε, πού θέλω να καταλήξω? Ότι εδώ πέρα, brand, καταρχάς να ορίσω ότι brand είτε είναι πρόσωπο, είτε είναι μάρκα, είτε είναι B2B, C, όλα είναι brand. Ακόμα και το πώς πλασάρουμε τον εαυτό μας είναι brand. Okay, οπότε ας θέσουμε αυτό σαν όριο. Οπότε αυτό που θέλω να πω είναι ότι όλα αυτά πρέπει να έχουν μια προσωπικότητα, πρέπει να έχουν μια άποψη, πρέπει να παίρνουν μια θέση. Και έχω βάλει και το ΠΑΜ εκεί πέρα για όσους στούδια. Μπράβο, το είδανε. Ποιοι ξέρουν το ΠΑΜ, εντάξει, έλα, εντάξει. Λοιπόν, versus νερόβραστο.
Γιατί ωραία όλα τα strategy που κάνουμε με όλα αυτά τα πλάνα, ότι το brand μας είναι cool, νεανικό, και μετά στο τέλος φτάνεις στο στέλεχος, το τελευταίο στέλεχος που θα πάρει την απόφαση αν βγει μια καμπάνια live και απορρίπτεται η πρόταση και φεύγεις παταγωδός, χωρίς να επικοινωνείτε αυτό που στην πραγματικότητα χρειάζεται ένα brand. Και αυτό, εντάξει, είναι μια μάστιγα το οποίο μπορούμε να το δούμε σε όλες τις εκφάνσεις, γιατί μπορούμε να λέμε στρατηγική πράγματα κτλ. Αλλά στο τέλος πρέπει να υποστηρίζεις τα values της εταιρείας σου. Και εδώ θέλω να πω και το άλλο, το ταυτίσου αν μπορείς. Δηλαδή, πραγματικά, έχεις μια φάτσα που είναι no name. Είναι μια μαύρη σακούλα. Δεν καταλαβαίνεις τίποτα και ζητάς κιόλας από τον καταναλωτή σου ή από τον ιδανικό σου πελάτη ή από το κοινό σου να ταυτιστεί κιόλας. Γίνεται? Ωραία. Χαίρομαι που συμφωνούμε. Και σε παράδειγμα τώρα αυτό που λέγαμε με τις Box Now, εδώ πέρα έχω βάλει και τα σχόλια κάτω από το συγκεκριμένο βίντεο. Είναι ότι αυτό που λατρεύω είναι ότι πραγματικά μας εμπιστεύτηκαν απευθείας. Στείλαμε το σενάριο, πήραμε το OK, δεν έγινε ούτε μία αλλαγή στο βίντεο, ούτε καν ρώτησαν ποιος θα βγει, πώς θα βγει, τι θα γίνει. Το πήραν, ανέβηκε και αυτή ήταν η ανταπόκριση at the end of the day. Γιατί έχει αλλάξει αυτό που λέμε το the boomer way στην επικοινωνία και στη διαφήμιση, το οποίο θα πρέπει να είναι όλα τα πάντα έτοιμα, τέλεια, στημένα, ξέρω εγώ, να έχεις τον πιο ακριβό εξοπλισμό, red κάμερες και τέτοια πράγματα. Και όλα αυτά γιατί απλά δεν είναι συνηθισμένοι στο να βγάζουμε ένα πιο αυθόρμητο και αυθεντικό και φαν. Και θα σας ρωτήσω, να κάνουμε και ένα γκάλωπ εδώ πέρα. Ποιες οι πιθανότητες να σταματήσετε σε μια διαφήμιση που θα σας πέσει σε social media όταν είναι full εμπορική και είναι όλα τέλεια περιποιημένα. Ναι, όλα τέλεια περιποιημένα και ναι. Εντάξει. Ένας από πίσω, εντάξει. Δεν θα είχατε δουλειά κι εσείς, ευτυχώς. Σας χρειαζόμαστε. Συνεργαζόμαστε πάντως και με μεγάλες παραγωγές, μην αγχώνεστε. Και ποιος έβλεπε μια διαφήμιση που έχει μια πιο αυθόρμητη και φαν ματιά? Ωραία. Εντάξει. Οπότε αυτή είναι η δουλειά μας με λίγα λόγια που μπορώ να το εξηγήσω με όσα πιο απλά λόγια μπορώ. Και εννοείται ότι αυτό που φοβούνται πολλές εταιρείες είναι το hate. Πόσοι από εδώ έχετε διαβάσει hate comments στο TikTok? Σηκώστε χέρι. Δεν είναι υπερβολικά πάρα πολλά. Ναι, έχουμε. Εντάξει, δεν είναι πλέον μυστικό, γιατί όπου υπάρχει μεγάλη απήχηση, πάντα θα υπάρχουν και άνθρωποι που δεν συμφωνούν. Αλλά μαντέψτε, για μας είναι βούτυρο στο ψωμί, γιατί ο αλγόριθμος δεν αναγνωρίζει αν αυτό είναι καλοπροαίρετο σχόλιο ή όχι. Σου λέει engagement. Οπότε, πολλές φορές πίσω από τα οργανικά νούμερα που είδατε στο δεύτερο slides, κρύβεται και αυτό, η μυστική συνταγή. Ότι λες κάτι το οποίο θα προκαλέσει την κοινή γνώμη, θα αλληλεπιδράσει ο κόσμος, θα δημιουργηθεί συζήτηση και στο τέλος θα φέρουμε οργανικά αποτελέσματα, όπως για παράδειγμα σε εμάς, με μηδενική διαφήμιση ήταν 150 million views σε διάφορους πελάτες μας, στο σύνολο. Αυτό που στην πραγματικότητα όμως αποζητάμε μέσω των social media, όπως αυτό που είπαμε και πριν με τα κοινωνικά ζητήματα και ότι πλέον ο κόσμος μπαίνει σε social media και θίγει ζητήματα και δεν αφήνουμε κάτι να πέσει κάτω. Εντάξει, δυστυχώς έχουμε και αρκετές περιπτώσεις στο πρόσφατο αυτή την περίοδο τρέχουν διάφορα κοινωνικά ζητήματα. Πόσοι έχετε δει ότι μέσω των social media υπήρχαν πάρα πολλές αντιδράσεις που αυτό τελικά έφερε αποτέλεσμα? Δεν ξέρω αν το είδατε. Σήμερα κιόλας βγήκε μια ανατροπή στο δικαστικό κομμάτι. Σηκώστε χέρι όσοι ξέρουν σε ποιο αναφέρομαι. Ωραία. Τέλεια. Γιατί στην τελική, όντως, αυτό που έχουμε είναι τη δύναμη στα χέρια μας. Τα social media είναι ο πιο άμεσος τρόπος να συνδεθείς με το κοινό σου. Πραγματικά δεν μπορώ να φανταστώ πιο άμεσο τρόπο, εάν είσαι brand, να έρθει ο καταναλωτής εκεί και να σου σχολιάσει και να σου πει «Θέλω αυτό». Δηλαδή, πραγματικά λέγαμε και για την έρευνα και όλα αυτά που είναι ένα πολύ ωραίο μέσο για να καταλάβεις τι θέλει και παίρνεις μια ολοκληρωμένη εικόνα. Και όλο αυτό μπορεί να ξεκινήσει, ας πούμε, για παράδειγμα, με ένα απλό σχόλιο. Γιατί μας είπαν, ξέρω εγώ, ότι να επαναφέρουμε την παλιά γεύση στα Doritos? Το έχω δει εντωμεταξύ αυτό στο σχόλιο και έχει απαντήσει και η ίδια η εταιρεία. Οπότε απευθείας βλέπεις μια συνομιλία μεταξύ του καταναλωτή και του brand που λες, παιδιά, τι γίνεται?
Και εκεί θέλω να μείνω, ότι είναι ένας άμεσος τρόπος να συνδεθείς και εννοείται να τα αξιοποιούμε σοφά. Και ο τρόπος που να το αξιοποιείς σοφά, είτε με το να παράγεις περιεχόμενο, είτε με το να καταναλώνεις περιεχόμενο, είναι να υπάρχει αυτό που λέμε τόλμη, αυθεντικότητα και at the end of the day αντίκτυπος, ρε παιδιά. Γιατί εδώ πέρα είμαστε για να δημιουργήσουμε μια κοινότητα. Αυτό που λέγαμε, να έχουμε κοινές αξίες, να πάμε μπροστά σαν κοινωνία. Και νομίζω ότι αυτό είναι το αγαπημένο κομμάτι της δουλειάς μου και θέλω να σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας.